Άγρυπνος στον Real. Ναι, πίσνα πάλι ο Γκάικαρε. Άγρυπνος στον Real. Δεν κοιμήθηκα καθόλου. Λυσάξαν, ολονύχτιο πάρτι είχανε. Άγρυπνος στον Real. Λέω να πάω να ξαπλώσω, αν και πολλοί αν μάλλον θα μπορέσω να κλείσω μάτι. Όχ, μπρο. Κανένα μην μπορεί να βρει άνθρωπο στη ησυχία. Μπρος. Απα. Αμέσως. Ο Άγρυπνος. Μαμά, πάπα να θεμάσαι με κοψοχόλιασες. Άγρυπνος στον Real. Αν να χαθείς, με συγχωρείτε. Μήπως έχετε αντιχασμουρικά χάπια. Κάθε βράδυ στις 12. Ποια θέματα σας απασχολούν τις νύχτες? Εγώ ήθελα να καταλάβεις, θα ήθελα να πέσω έτσι μπρούμουτα και να κοιμηθώ 3 μήνες. Μετά να γυρίσω ανάρτητα και να κοιμηθώ άλλους 3. Και μετά να το πάρω έτσι κανένα 2 μήνες πλαγιαστό για να συνέλθω. Τρίτη ώρα της εκπομπής, ραδιοβάρκα ο Άγρυπνος. Ούλα τα βράδια της εβδομάδας στις 12 τα μεσάνυχτα. Εάν έχετε όρεξη για διαλόγους και μονολόγους και εξομολογήσεις και σιωπές και ψιθύρους, 2-11-20-08-200 Real FM 97,8. Η αγαπητή μας φίλη Ευαγγελία Παπαδοπούλου από τη Σαλονίκη λέει: προσπαθούσα να βρω ένα δικό μου τίτλο για τη δική σου εκπομπή και τελικά κατέληξα στο τίτλο Εθνική Πινακοθήκη. Η εκπομπή είναι πορτρέτο Άγρυπνο που από όποιο σημείο και αν σταθείς σε κοιτάζει κατάματα. Είναι μεγάλη τέχνη αυτό. Την αγάπη μου στον κύριο Αριστίδη που είναι στο νοσοκομείο και σε όλο τον κόσμο. Να είσαι και εσύ και όλοι πάντα καλά, Ευαγγελία. Και η Αλεξάνδρα από τη Θεσσαλονίκη μου λέει: Άγρυπνε, να είσαι καλά, η επικοινωνία σου με τον κύριο Αριστίδη τα λέει όλα για την εκπομπή. Σε χαιρετώ, Αλεξάνδρα από Θεσσαλονίκη. Των τρένων. Όταν ξεπέσαμε, ο θείος Ηλίας, αδελφός του πατέρα, κάθε πρωί πήγαινε και στεκόταν έξω από τα μαγαζιά παλιών συνάδελφων να του δώσουν λίγες δραχμές ή μερικά τσιγάρα. Τα φτηνά παντελόνια του τρεμούλιαζαν στο ξεροβόρι. Ύστερα έμπαινε σε κανένα ραφτάδικο, φυσούσε τα αναμένα κάρβουνα στο σίδερο για να γίνεται αρεστός και μετά καθόταν σιωπηλά στην άκρη, αλλά τα γεροντικά του χείλη τρεμοσάλευαν σαν να συνέχιζε μια παλιά ιστορία. Αργότερα τα έχασε ολότελα, βρήκε μια σχολική τσάντα και την κρατούσε ολημερής γυρίζοντας στους δρόμους, ενώ ο φύλακας άγγελος των παιδιών τον ακολουθούσε. Όταν γύριζε σπίτι, ξάπλωνε στο απάνω μικρό δωμάτιο, δεν άναβε φως, σαν να ήθελε να μάθει το σκοτάδι ή πόση μοναξιά αντέχει ο άνθρωπος. Και όλη τη νύχτα άκουγε τα τρένα που περνούσαν μακριά σφυρίζοντα. Πού πήγαιναν άραγε και θα φτάσουν κάποτε. Ένα βράδυ στεκόμουν έξω από το ταχυδρομείο μιας άγνωστης πόλης. Τι γύρευα εδώ και σε ποιον θα έστελνα αυτό το μεγάλο γράμμα που κρατούσα. Από τον αντικρινολόφο τότε φάνηκε πανσέλινος, θυμίζοντάς μου πως δεν είμαι πια νέος. Ύστερα μπήκα σε μια στοά όπου άνθρωποι φτωχοί πουλούσαν δαντέλες πολυκαιρισμένες. Στο βάθος ενός καφενείου μια λάμπα γκαζιού κάτι σιγοψιθύριζε. Περιπλανήσεις, μες στην οικειότητα του φθινοπόρου και τη ραγισμένη ευωδιά της νύχτας. Ήμουνα πολύ έρημος για ένα τόσο μεγάλο ουρανό. Πολύ άρρωστος για να θέλω να ξεχάσω. Ω τρένα που με προσπεράσατε, γυναίκες που δεν με προσέξατε. Η Τερέζα, γερασμένη τώρα, δεν είχε πια εραστές και κοιμότανε μες στους αμάραντους, ενώ η μητέρα χαμογελούσε λυπημένα στο βάθος του κόσμου.
ατυχίες μου, που η φήμη τους θα αρκούσε για να με κάνει ένδοξο, εγώ δεν έχασα ποτέ τις ελπίδες μου. Κάτι περισσότερο, κάθε πρωί ντυνόμουν και έβγαινα θριαμβευτικά από το σπίτι. Έκανα ένα γύρο στο τετράγωνο και ξανά μπαίνα από την πίσω πόρτα, προσέχοντας μήπως με παρακολουθούν. Για να είμαι δε ακόμα πιο βέβαιος ότι κάποιος περαστικός δεν θα ρίξει το φθονερό του βλέμμα μέσα από τις γρίλες, έβαζα ένα παραβάν μπροστά στο παράθυρο. Και τότε άρχιζα τις αναζητήσεις μου. Αναζητούσα εκείνο τον παλιό χαμένο θησαυρό που δισεκατομμύρια άνθρωποι ανάλωσαν τη ζωή τους ψάχνοντας να τον βρουν. Και όπως ήταν επόμενο, και οι δικές μου έρευνες απέβησαν μάταιες. Και μόνο προς τα δυσμάς του βίου μου κατάλαβα ότι ο πατέρας μου είχε βρει το θησαυρό. Διότι όταν πτώχευσε και σε λίγο θα μας τα παίρναν όλα, εκείνος χαμογελούσε. Ένα χαμόγελο σαν να βρήκε κάτι που έψαχνε χρόνια, σαν να ανακάλυψε ξαφνικά πως τίποτα δεν μας ανήκει και ποιος ο λόγος